Να συζητήσω λίγα πράγματα. Για να έχουμε γύρισμα. Καλό γύρισμα. Κοίτα λίγο από εκεί, σε παρακαλώ. Πού? Μαλάκες, τι είναι αυτό? Τρέχτε ρε μαλάκες! Πήγαμε Μήτρος. Από το Χωματόδημο τον δρόμο. Όπου τη γουστάρει. Πάμε από το δρόμο. Άντε. Αμάξι. Άρα τι κάνουμε για ένα γύρισμα. Hello, my friend. Hello, my friend. Οργανωμένος ο Μητσάρας σήμερα. Ναι, έχω φτιάξει, έχω γίνει ρομπότ. Έχει γίνει ρομπότ σήμερα. Έχω γίνει ρομπότ, έχω ειδηθεί. Πλάνα και τέτοια κόλπα. Ναι, ναι, ναι. Καλό θα είναι. Πού πάμε ρε, τι τρελή νυχτιά. Ο χάος είναι εδώ μέσα. Θα ξεκινήσουμε από Ρόφισσα από υπόγεια. Άμα τρέλα, νυχτιάτικα. Λοιπόν, ξεκινάμε μάγκες. Τι είναι όλο αυτό ρε μα... What? Φαίνεται. Ακούγονται θόρυβοι. Έλα. Τι είναι όλο αυτό? Περνέντε μάγκες. Να δείτε. Να άψω το λεβόλιο. Κοιτάξτε εδώ. Είναι γάματα. Κοιτάξτε εδώ έργο. Wow. Είναι τεράστιο. Κάτσε όπως είσαι, δηλαδή. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 Ρόφισσα. Καλώς ήρθατε μάγκες. Πετυχαίνουμε, εννοείται τους στηρούμε. Εργοτάξιο λέει να τηρείτε τους κανόνες. Δεν πρέπει να είναι η ρεσεψιόν. Όλα γκρεμισμένα. Αλλά τι φτιάχνουνε ρε φίλε. Τι σας έργουνε τα εσύ. Ναι. Καλιά που είναι. Εδώ. Δείξε καλιά. Για πάμε προς τα πάνω. Πήγαμε. Κάντε like και subscribe για πάρτι σας όλα αυτά. Ένα like και ένα subscribe. Μην ακουμπάς κάγκελα και τέτοια, γιατί είναι όλα επικίνδυνα εδώ πέρα. Εδώ έχουν κάνει εδώ κρεβάτια, έχουν εδώ. Την ιστορία για το ξενοδοχείο δεν την ξέρεις. Ναι, εδώ ήταν ξενοδοχείο γυνιστών. Και τους κυνηγήσανε. Εδώ έχει έγγραφα μεταξύ, έτσι. Ναι.
Εδώ έχει κρατήσεις, έχει ονόματα κρατήνης. Μην δείξεις την κάμερα, έχει κρατήσει τα ονόματα. Ταμιακή μηχανή εδώ πρέπει να είναι το λογιστήριο. Ξενοδοχείο που λες το 70-60 γυμνιστών. Εδώ είναι που το κατασκευάσανε, έχει τα σχέδια. Εδώ λογικά ήταν τα γραφεία τους. Ναι, εδώ πρέπει να ήταν τα γραφεία τους, κάτι ήταν εδώ πέρα. Γιατί άμα δεις εδώ είναι γεμάτο χαρτιά από κρατήσεις και τιμολόγια. Εντάξει, εννοείται αυτό το ξενοδοχείο ήταν ανώνυμα τα ονόματα. Κι όμως εδώ, φίλε, υπάρχουν στοιχεία μυστήρια. Εδώ είναι γεμάτο αντίγραφα. Πρέπει να είναι πολύ καιρό αυτό. Ναι, αλλά βέβαια δεν ξέρουμε την ιστορία. Πόσα χρόνια έχει κλείσει το πράγμα. Αλλά θα μάθουμε, θα ενημερώσουμε. Έχει στρώματα πάντως. Πρέπει να μένουν εδώ. Δεν γίνεται. Εντάξει, τώρα το καλοκαίρι μπορεί. Τώρα χειμώνα δεν νομίζω να. Και είμαστε ακόμα στον πρώτο όροφο. Δεν ενδιαφέρεται κανείς να κάνει κράτηση. Πρέπει να είναι τα γραφεία εδώ, φίλε. Ξέρετε που την ερμηνεία εδώ. Την πέτα. Απλό ξενοδοχείο, ρε. Εγώ. Το έχει φάει ο χρόνος, ρε παιδί μου. Δεν τώρα ανεβαίνουμε στο... Πολλά δωμάτια. Πόσο μεγάλο είναι, ρε φίλε. Όπο μάγκα μου. Κοιτάξτε το δωμάτια μου, έκλεισε. Και κάτω. Το έδαφος έχει Φοβερό. μοκέτα. Τα δωμάτια του μεταξύ είναι τεράστια, έτσι. Σίτες, φώτα. Πεντακάθαρο, έτσι. Μητσό. Έχει γίνει πλάτσικο και το μεταξύ. Ναι. Μεταξύ κάτω είναι, το βλέπουν στρωμένο με μοκέτα κάτω. Θα το πούμε από εδώ μετά. Θα το πούμε από εδώ μετά. Βρήκαμε νομίζω στις σωστές σκάλες εδώ. Εκεί είναι η καβάτσα οι σκάλες από πίσω. Τώρα πάμε δεύτερο. Ούτε ξέρω, μαγκές. Εντάξει, είναι πιο χαλαρό απλά. Είχε περίεργα. Αντιχούν.
Βέβαια παρέτησες εδώ πέρα να έρχονται μαζεύονται να κοιμούνται, μπορεί να μην είναι κάτι άλλο. Αλλά εδώ είναι όλα καμένα, να ξέρω. Μπορεί να μην είναι κάτι το... κάποιος άστρογος και έτσι. Μπορεί να έχουν έρθει... τίποτα από ξέρω εγώ από μακριά. Εδώ αλλάζουν. Για μπάνιο. Και από το πληρώσω ξενοδοχεία. Σου λέει και αυτό ξενοδοχείο είναι. Έχει μια ησυχία περίεργη. Εντάξει. Πάμε προς τα πάνω. Ας ελπίσουμε ότι όσο πάμε, η ορόφη θα είναι πιο καλή προς τα πάνω. Πάμε και στο τέταρτο νομίζω. Έχω χάσει τους ορόφους εδώ πέρα. Εδώ να ξέρεις τα μάρμαρα που λείπουνε, κάποιος έχει... Αυτό το ξενοδοχείο κάτι είναι όλο μοκέτα βέβαια. Εδώ είναι μοκέτα. Δεν έχει μείνει τίποτα, αυτές από κάστες και κουρτινόξυλα. Βέβαια για να βλέπεις ξύλινα κουφώματα πάνω είναι πολύ παλιό. Είναι παλιό, σίγουρα παλιό. Φαίνεται οι ντουλάπες είναι σίγουρα μετά το 70. Πριν το 70, ξέρω εγώ. Μήπως, παρανόμω γκάζ. Κάτι εδώ να λάβει. Να πείτε τα μέσα. Να πατήσεις τα βιντεάκι μας, προσπαθούμε να κάνουμε ζημιές. Ας είναι κατεμένα. Αφήνουμε ζημιές όσο έχουμε, δηλαδή δεν συνεχίζουμε να κάνουμε ζημιές. Απλώς παρατηρούμε τα μέρη. Είναι καμένα δωμάτια. Δεν έχουν κάψει μερικά δωμάτια. Πάμε πάνω. Και δεν πάμε. Εδώ μάγκες στα μάρμαρα, βλέπετε έχει μάρμαρα εδώ. Από εδώ και πέρα λείπουνε. Αυτά εντάξει έχει γίνει κλοπή, γιατί τώρα ποιος ξέρει από μάρμαρα είναι καλό μάρμαρα αυτό. 24/10/23 λέει εδώ. Είχαν έρθει πάλι επισκέψεις. Εδώ είναι καμένα όλα. Βέβαια σε όποιο κτίριο έχουμε πάει έχουμε δει κάτι καμένο. Κάτι πρέπει να γίνεται ρε. Με τελετές, με τέτοια κόλπα. Και iPhone. Γυαλιά, κάγκελα, χωρίσματα. Εδώ το έχουν αφήσει τα... Οκ, πάμε και βλέπουμε. Μπάνιο. Έχει ακόμα ρόφους. Φουλ. Πάντα μάγκες με προσοχή σε τέτοια μέρη, έτσι. Μην βλέπετε εμάς που τα κάνουμε. Προσπαθούμε να είμαστε προστατευμένοι. Έχουμε φακούς, φώτα. Είμαστε εξοπλισμένοι όσο να έχει. Τώρα εδώ τι γίνεται. What the fuck. Έχει πάρει φωτιά το δωμάτιο. Δεν γίνεται αλλιώς. Όσο ανεβαίνουμε τα δωμάτια είναι καλύτερα. Ναι, ναι. Πάρα πολλά δωμάτια. Σεξ εδώ μέσα, Μανικοτρίβελης θα γινόταν. Καμπανό. Βάρα. No limit. Εδώ οι σκάλες είναι σε πιο καλή κατάσταση μικρές. Λίγο πίσω σκάλες. Ναι. Εδώ το δωμάτιο είναι πιο VIP, δηλαδή πιο... Υπάρχει και μπανιέρα εδώ πέρα, δεν έχουμε πάρει την μπανιέρα δηλαδή. Κοίτα πόσο πέρα πάει.
Ένα δωμάτιο με τζάμι, ρε παιδιά. Έχει ένα δωμάτιο που έχει τζάμι. Καμένα όλα. Έχουν ανέβει, έχουν βάλει φωτιές, έχουν κάψει τα δωμάτια. Εδώ είναι καμένα τα δωμάτια. Εδώ είναι η είσοδος. Είναι το σασέρ. Αυτό. Απορώ όμως, ρε φίλε, δεν έχουν αφήσει ένα τζάμι, ρε φίλε. Ένα τζάμι να πεις, ένα τζάμι δεν το έχουν σπάσει. Εδώ θερμός, κρεβάτι, παπούτσια, κουβέρτες, φραρίες εδώ, εντάξει, οκ. Και έχουν σκάψει τον τοίχο για να τραβήξουν τα καλώδια. Εδώ κάποιος έμεινε. Είναι κατάλληλο. Άκουσα αυτό. Αυτό. Εντάξει, εδώ συνήθως έρχονται καλοκαίρι. Κανένα τρελός δεν ακούει. Δεν ξέρω πόσο ρούφους έχουμε ανέβει. Είναι τεράστιο, έτσι. Κόκκινους μοκέτες κάτω, ιστορίες. Ναι. Για να μην κάνουμε ζημιά μπορεί να είμαστε μοναδικοί. Εντάξει, αυτό είπα κι εγώ. Ότι δεν λέω λατρούμε τα πράγματα, αφήνουμε στη μοίρα τους. Εδώ τη σκάλα δεν την έχουν πειράξει. Βέβαια δεν ξέρω σε ποιον οροφό είμαστε πλέον. Το έχω χάσει. Μητσό. Μαύρα πλακάκια, ραμπάνια. Όμορφο μπάνιο για την εποχή του, έτσι. Θυμάμαι καλά. Και έχει κι άλλο. Από ό,τι βλέπω, Πάμε. έχει κι άλλος. Πολύ χάος, Ναι. Πόσο όροφους έχει, ρε φίλε. Πρέπει να μας φτάσω η 6ο ή 7ο. Κι άλλος. Να δούμε. Μάλλον βγαίνουν τα ράτσα. Πρέπει να είμαστε στον 8ο. Ωραία, πάρε πλάνο από εκεί. Ναι, εδώ είναι το ασανσέρ. Χάσμα. Τα 3 καρούμπαλα, 3 ασανσέρ. Τα μοτέρ εννοείται Οι εξαφανίζονται. πίνακες. Το μεταξύ κάποιος έχει πει το κρασάκι του εδώ πέρα. Εντάξει, μια χαρά. Ωραίο όμως. Ναι. Μα καλά, welcome. Πάκι. 996. 66, συγγνώμη. Ωχ, έλα εδώ. Τώρα. Βάλα μοτέρ. Να δεις. Τραβάς. Ναι. Έλα. Κοίτα κάτω. Τσέκα. Αλλά είχα πισίνη. Αυτό είναι πισίνα, ναι. Κοίτα πόσο είναι. Ναι. Φαίνεται. Ναι, φαίνεται. Οι φωνές από πού είναι στην παρασία. Πάμε στα κάτω τώρα, πάμε για το υπόγειο.
Άμα βρούμε τρόπο, είναι κλειδωμένο. Άμα βρούμε τρόπο θα την κάνουμε. Παραβάστη. Λοιπόν, τρελές. Τσεκάρετε εδώ πλάνο. Το σκάς εκεί. Παίζει μπάλα. Θα το κάνω καλύτερα εκεί. Και αμαλάκι, άμα μου έρθει και η τρέλα, κάνω και μίτσα μες στο πλάνο. Μου κάνεις να πάμε πλάνα τώρα, εδώ με τα iPhone 15. Yo man, παρανόρμα guys, man. Κάντε ένα subscribe. Εγγραφή στα ελληνικά. Δεν στοιχίζει. Πάτα τη. Εμείς θα φέρνουμε βίντεο, εσύ πατάς απλά ένα κουμπί. Τίποτα άλλο. Κατάλογο με παλιές μάλλον είναι μενού και τέτοια εδώ πέρα. Σε διαλυμένο. Κι όμως από εδώ ήρθαμε ρε μαγκά. Εδώ βγήκαμε σαν σένα, ξέρεις. Αυτό είναι το ισόγειο. Αυτό είναι το ισόγειο, φίλε. Είναι τεράστιο. Wow. Πάθει πλάκα να ξέρεις. Τι λες ρε. Αυτό ήταν ηλεκτρονικό. Αυτό εδώ ήταν ηλεκτρονικό κάποτε. Ναι. Το λέει Nintendo. Καλό είναι και μεγάλο, Μίτσο. Είναι την πάντα. Γραφίτια, παντού. Αίθουσες. Εγώ νομίζω ότι είμαστε... Ναι. Το ξέρεις ότι είμαστε στην τραπεζαρία, ας πούμε. Μήπως... Τα χαλιά που είναι εδώ. Θα σου πω τώρα. Από μπροστά. Έλα εδώ να δεις, να καταλάβεις τι εννοώ. Εδώ πέρα ήταν εστιατόριο, ρε. Μπράβο, κάτι τέτοιο. Περίμενα να δείξω μια ματιά εδώ πέρα. Σαράκι εδώ το... Α, εκεί μέσα ψυγεία, Ναι, εδώ είναι οι ασφάλειες. Εδώ ήταν το εστιατόριο, σίγουρα. Έχει μελετηθεί εκεί. Μπακέτο. Καλό φαίνεται. Αλλά ακούγεται θόρυβος κάτω.
Δεν ξέρω αν τραβάει ή όχι τώρα αυτό. Τώρα όχι, δεν τραβά. Όταν σταματάνε δεν τραβάει. Πάμε.